Είναι η Μακεδονία ελληνική? Όχι. Δεν είναι η Μακεδονία ελληνική? Η Μακεδονία ανήκει σε 4 κράτη. Σε ποια 4 κράτη? Πότε ήρθαν, αγαπητέ κύριε, τα 4 κράτη εδώ? Όταν ήρθατε εσείς έχετε δική σας ιστορία. Λέγεστε Βαρδαρία και ήρθατε τον 7ο αιώνα. Πότε έχετε δική σας ιστορία? Τους δικούς σας ήρωες. Τους δικούς μας δεν έχετε δικαίωμα να τους πάρετε. Δεν έχεις κανένα δικαίωμα να μιλάς για τη Μακεδονία. Εγώ δεν έχω δικαίωμα. Και έχεις εσύ δικαίωμα να έρχεσαι και να μου κλέβεις το όνομα? Βεβαίως. Με ποιο δικαίωμα? Δικό μου είναι το όνομα. Δικό σου, πού το βρήκες εσύ? Από πρώτα μπροστά. Πού το βρήκες εσύ? Κάνεις λάθος. Ήρθαν και παλαιά. Στα Χάρα δεν βρήκαν εδώ όταν ήρθαν οι Έλληνες. Βρήκαν εμάς. Μπορείς να είσαι Σλάβος, αλλά είσαι υποχρεωμένος. Σλάβος δεν είμαι Μακεδόνας. Ναι, μπορεί να ιδρύσεις εκκλησία και να είσαι καθαρημένος. Είσαι μιας εκκλησίας απατεώνων. Είμαι Μακεδόνας. Δεν είσαι Σλάβος. Εσείς είστε βλάχος. Εσείς είστε βλάχος. Πέστε τη δικιά σας ταυτότητα. Μάλιστα. Εσείς είστε βλάχος. Το όνομα είναι δυσύλλαβο, βλάχος. Εσείς είστε Σλάβος. Μακεδόνας. Η Μακεδονία είναι ελληνική. Απατεώνα, άντε φύγε από το χάος. Πατέρα Τσάκα. Πάρε το φύγε να πούν και διώξτε από το χάος. Πατέρα Τσάκα. Μητρός του και πατρός του και των άλλων προγόνων του μειότερων εστίν η πατρίς. Το όνομα Μακεδονία είναι ποτισμένο με αίματα, με κόκαλα και γι' αυτό το όνομα δεν το χαρίζουμε σε κανένα. Ναι. Με αυτή η εκκλησία για την οποία ανήκει ο Νικόδημος Αγγλίας είναι η εκκλησία απατεώνων, συνεργάζεται με απατεώνες. Οι ευθέως είναι ανθέλληνες, είναι πράκτορες ξένων επιδιώξεων για της Ελλάδος. Ξέρετε πολύ καλά ότι οι Σλάβοι του Καναδά εκκινούνται και χρηματοδοτούνται από τη CIA και αυτό σας το λέει ένας υπεύθυνος άνθρωπος, πρώην αρχηγός της ΑΕΠ. Ομολόγησε ότι δεν είναι Έλληνες. Προς τι λοιπόν οι θεατρικές προηγούμενες διαμαρτυρίες? Ομολόγησε ότι δεν είναι Έλληνες. Ναι, αυτό είναι και παραπάνω παγώ. Δεν είναι, Μακεδόνας είναι. Δεν είναι Έλληνας. Αυτοί είναι οι άνθρωποι και είναι τσιράκια και μισθοδοτούμενοι του Τζορτζ Σόρος. Έχετε απέναντί σας, κύριε Χαρδαβέλα, ένα πάρα πολύ επικίνδυνο πρόσωπο. Αυτόν τον άνθρωπο ο οποίος είναι τώρα στην οθόνη, ένα πρόσωπο σατανικό κατά τη γνώμη μου, το οποίο απεργάζεται το κακό όχι μόνο του ελληνικού λαού αλλά και ολοκλήρου του έθνους και της Πρέπει ελλαδικής να κουλτούρας. ντρέπεστε. Πρέπει να ντρέπεστε, ντροπή σας. Πρόκειται για έναν άνθρωπο ο οποίος αυτή τη στιγμή ανασκαλεύει ένα θέμα ιδιαίτερο. Ναι, το μακεδονικό δεν το ανασκαλεύω. Είναι πολύ παλιό, το οποίο αποφεύγετε εσείς. Και είστε υπεύθυνη ελληνική εκκλησία, όπως και το Πατριαρχείο. Λοιπόν, ο άνθρωπος αυτός ανακοινεί ένα ιδιαίτερο ευαίσθητο εθνικά θέμα για το οποίο τόσο η ελληνική πολιτεία όσο και η ελλαδική εκκλησία έχουν δώσει και δίνουν αγώνες ζωής όλα αυτά τα χρόνια προκειμένου να διεκδικήσουν τα δίκαια του τόπου μας, τα διεθνή και τα εσωτερικά φόρα. Ο άνθρωπος αυτός που έχετε απέναντί σας είναι επικίνδυνος γιατί δεν είναι κληρικός, αλλά φορά αντιποιώντας Είναι κληρικός, με αναγνώρισε το δικαστήριο της Εύεσσας και της Θεσσαλονίκης. του Έλληνος κληρικού, δεδομένου ότι καταδικάστηκε επικοινωνισμό από την Ιερά Σύνοδο της Εκκλησίας της Ελλάδος το 1933, 93, ναι, και δεν έχει κανένα δικαίωμα να φορά το ράβο και το καλυμάκι του Ορθοδόξου κληρικού. Για εθνικούς λόγους. Οι εθνικοί λόγοι για τους οποίους πρέπει να διωχθείτε τώρα και απειλούν ολόκληρο το έθνος είναι πολύ σημαντικότεροι από τους ειδικούς για τους οποίους αφαιρεθήκατε τόσο. Αυτή είναι η δημοκρατία σας. Μην μιλάτε σας παρακαλώ πάρα πολύ. Πως αυτός ο άνθρωπος που έχετε απέναντί σας, κύριε Χαρδαβέλα, πρέπει να συλληφθεί άμα τη εξόδο του από το στούντιο του Άλτερ. Γιατί αποτελεί μια πυρητιδαποθήκη η οποία είναι έτοιμη να εκραγεί και να τεινάξει στον αέρα τα δίκαια αυτού του έθνους. Αποτελεί μια τεράστια παγίδα η οποία προσπαθεί σε μια πολύ ευαίσθητη εθνικά ελληνική περιοχή να παρασύρει τον λαό, ο οποίος ενδεχομένως εύκολα να παρασυρθεί από την μορφή ενός κληρικού εντός εισαγωγικών με ωραία λόγια και με δεν ξέρω εγώ ποια άλλα θέλγητρα. Αν δεν συλληφθεί, ο άνθρωπος αυτός πρέπει πάραστα να απελαθεί και ποτέ να μην επιτραπεί ξανά ο ερχομός του στην πατρίδα. Είναι πρόσωπο επικίνδυνο, είναι τρομερά επικίνδυνο. Το λέω για να τα ακούσουν όλοι, το λέω για να τα ακούσουν αυτοί οι κάτοικοι της ευαίσθητης περιοχής της Ευαίσθητης
για να ξεσηκωθούν και να τον πάρουν σηκωτό και να τον πετάξουν έξω από την Ελλάδα. Και αυτός ο άνθρωπος που έχετε απέναντί σας είναι ένας ζωντανός κίνδυνος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχω μια δυσάρεστη με ειδοποιούν τώρα από το κοντρόλ. Ότι έχει έρθει έξω από το σταθμό ένα περιπολικό για να σας συλλάβει. Έχουν έρθει για να συλλάβουν τον άνθρωπο, το συγκεκριμένο, για παραποίηση και αντιποίηση αρχής, επειδή φοράει ράστα. Αναφέρω στην σύνορα, στέλνετε στο φωτογραφείο. Πάμε να προχωρήσουμε, δεν ξέρουμε αν είναι γνήσιες. Στο μεταξύ εγώ τις έδειξα σε ειδήμονες και μου είπαν είναι γνήσιες. Αλλά αυτό όμως δεν ήταν στοιχείο να ικανοποιήσει την ασφάλεια. Οπότε μου υπέδειξαν τη διεύθυνση εγκληματολογίας, πως τη λέτε. Αλλά δεν είχε εγκαιρότητα για να χρησιμοποιηθεί αυτό και πιο πέρα. Και πού στο FBI πάλι που μπλέξαμε. Ύστερα από 2 μήνες πλέον. Τι πάρα να καλύψω. Επικοινωνώνετε. Σας παρακαλώ δεν σχέση. Αλλά τελειώσαμε. Και είναι όντως γνήσιες. Είναι γνήσιες φωτογραφίες. Φωτογραφίες έπαιξαν το ρόλο. Ναι βέβαια. Γιατί αυτός διέδιδε ότι εγώ θέλω να τον διώξω. Γιατί έχει σχέση με τα Σκόπια. Και μπήκαν εθνικά θέματα. Και όπα αρχίζουν και ανησυχούν. Κουμπώνονται εδώ οι δικοί. Αυτός ήταν, καταρχήν ήταν κίνεδος. Ήταν πληρωμένο όργανο του Υπουργείου Εξωτερικών. Ήταν δηλαδή πράκτορ κανονικός. Το Υπουργείο Εξωτερικών των Σοβίων. Ενεργός και ενσυνείδητος. Έμαθα όμως από το δικό μου άνθρωπο, ο οποίος ήταν Σκοπιανός, με εμπιστοσύνης άνθρωπος, ότι πράγματι ήταν. Αλλά όταν συνείδησα εγώ μετά από κάποιο χρονικό διάστημα τον ίδιο τον διοικητή της αντικατασκοπίας, ένα βλάχο Σκοπιανό φίλο που γίναμε και φίλοι μετά, αυτός μου λέει, Γιώργο μου λέει, γιατί του έδειξα εγώ κάτι φωτογραφίες εκεί πέρα που ήταν γυμνός και τον μεγάλος ένας, μου λέει, Γιώργο μου λέει, έχεις απόλυτο δίκιο, το ξέρω, μου λέει αυτό το θέμα, τον είχαμε και εμείς, μου λέει, χρησιμοποιήσει. Το χρησιμοποιούμε μάλλον και εμείς. Μήπως ήταν, ξέρω εγώ, υπερβολικοί χειρισμοί, ξέρω εγώ, της ελληνικής πλευράς ή ήταν ακριβείς? Όχι παιδί μου, αυτά είχαν γίνει κατόπιν ερευνών. Κατόπιν ερευνών. Δηλαδή μιλάμε για φυσική και ηλεκτρονική παρακολούθηση κλπ. Πλήρη παρακολούθηση. Πλήρη παρακολούθηση. Έτσι. Δηλαδή... Δεν εξοντώνουμε ποτέ ανθρώπους, Πέτρο, έτσι. Ναι. Δεν εξοντώνουμε άνθρωποι. Αυτό δηλαδή πραγματοποιούσε μυστικές συναντήσεις, αυτά, τέτοια με... Τα πάντα. Συνελήφθη να ερωτικές σχέσεις στο κρεβάτι επάνω. Και επειδή εγώ ήξερα ότι συναντιόταν με αυτόν τον άνθρωπο κι αυτό, τον πλησίασα εκεί, τον άλλον, τον επιδίτορα, του λέω και θα σας χαλάσω και ένα μέρος της ερωτικής σου περιπτύξεως. Μου λέει εντάξει. Και του βγάλα κάποια κοστοδιά φωτογραφίες. Απατεώνα, άντε φύγε από το χάμο. Πατέρα Τσάκα. Πάρε το φύγε από και διώξτε να από το